Υπάρχει ένα μονοπάτι στα βουνά που δεν το βρίσκεις όσο κι αν το ψάχνεις. Το περπατούν μόνο οι νύμφες όταν αλλάζει ο κόσμος. Εκεί τη συνάντηση ανθούσα την άνοιξη και της άφησε στα λαγαρά την ερωδιά των πρώτων λουλουδιών. Εκεί τη συνάντηση λεβάνθια το καλοκαίρι και της άφησε τη ζέστη του ήλιου στις παλάμες. Εκεί τη συνάντησε η φιλωδία το φθινόπωρο και της άφησε το χρώμα της αλλαγής στα μάτια. Εκείνες κατέβαιναν, αυτή ανέβαινε. Τώρα περιμένει, ξέρει πότε να βγει. Όχι όταν πέσει η πρώτη νυφάδα, όχι όταν ασπρίσουν τα βουνά. Βγαίνει όταν στο χιόνι ζωγραφίζονται οι πατημασιές της γάτας. Δεν έρχεται με θύελλα, έρχεται σαν θρώισμα που δεν το ακούς αν δεν σου πάσεις πρώτα. Ακουμπά τα πράγματα ή τα κάνει να ησυχάσουν, τις πέτρες, τα νερά, τις σκέψεις του δεν σ' αφήνουν να κοιμηθείς. Τη βλέπεις την ανάσα που βγαίνει σύννεφο και χάνεται. Στο παράθυρο το θάμπωσε χωρίς να το αγγίξει κανείς. Λένε πως αν τη συναντήσεις δεν πρέπει να μιλήσεις. Αν μείνεις σιωπηλός κοντά της, θα πάρει κάτι από μέσα σου, κάτι που δεν το χρειαζόσου, και δεν θα τη στρέψει και να άνοιξει μεταμορφωμένο σε κάτι που θα σε κάνει να ανθίσεις. Είναι η φύλακας της λευκής παύσης. Κρατά τους σπόρους που περιμένουν. Κρατά τα όνειρα που δεν βιάζονται. Φέρνει την ησυχία και η ησυχία φέρνει τη δημιουργία και η δημιουργία φέρνει την άνοιξη. Χωρίς αυτήν τίποτα δεν θα μπορούσε να ξαναρχίσει.